Ο πρώην βουλευτής Κώστας Ζαχαριάδης φαίνεται να συγκεντρώνει την προτίμηση της πλειοψηφίας στο κόμμα για τη θέση του υποψηφίου δημάρχου στο Δήμο Αθηναίων. Για την ίδια θέση όμως, η εσωκομματική τάση της ομπρέλας αναμένεται να ρίξει στο τραπέζι το όνομα του πρώην Υπουργού Νίκου Φίλη. Την ανάγκη συνεργασίας των προοδευτικών δυνάμεων για να μην γίνει γαλάζιος ο χάρτης και στις αυτοδιοικητικές εκλογές, επεσήμανε ο Διονύσης Τεμπονέρας, που επιβεβαίωσε προσέγγιση από το ΠΑΣΟΚ για τη θέση του υποψηφίου Περιφερειάρχη Δυτικής Ελλάδος με την Χαριλάου Τρικούπη να διαψεύδει κατηγορηματικά. Έχουν υπάρξει επαφές, τις οποίες τις θεωρώ και χρήσιμες και γόνιμες, υπό την έννοια ότι ακριβώς όπως σας είπα και προηγουμένως, είμαι από εκείνους που υποστηρίζουν ότι ο ευρύτερος δημοκρατικός χώρος θα πρέπει σε ένα μίνιμουμ συνεννόησης, σε μια προγραμματική βάση να συνεννοηθεί και να μπορέσει να αποτρέψει το ενδεχόμενο να έχουμε παντού περιφερειάρχες. Δεν είμαι αυτοδιοικητικός τέλεχος για να σας πω ότι βλέπω τον εαυτό μου μέσα στην αυτοδιοίκηση. Είμαι σαφής αυτό. Μιλώντας στο Open, ο Διονύσης Τεμπονέρας άφησε ανοιχτό το ενδεχόμενο να θέσει υποψηφιότητα για την προεδρία του κόμματος, τονίζοντας πως ο ΣΥΡΙΖΑ χρειάζεται ένα σοκ ηγεσίας. Οι υποψηφιότητες αναμένεται να κατατεθούν μέχρι και τις 3 Σεπτεμβρίου, μέχρι δηλαδή και τη διεξαγωγή του Διαρκού Συνεδρίου. Προφανώς οποιοδήποτε μέχρι τότε έχει τη δυνατότητα να υποβάλει υποψηφιότητα. Χρειάζεται και ένα σοκ ηγεσίας. Σημαίνει ότι θα πρέπει το νέο πρόσωπο, η νέα ηγεσία, να μπορέσει να μπει μπροστάρης, να αναδείξει νέα πρόσωπα, να προβλήσει μια πολιτική ανανέωση, ακριβώς, αλλά και να εμφανίσει τελικά ένα νέο πολιτικό σχέδιο. Την ίδια ώρα, με φόντο τις εσωκομματικές εκλογές, οι υποψήφοι διεκδικητές στην κούρσα διαδοχής αρχίζουν τις περιοδίες τους. Επίσημη πρώτη για την Έφη Αξιόγλου από τη Θεσσαλονίκη, που έθεσε ως προτεραιότητά της την ανατροπή των συσχετισμών και την επαναπροσέγγιση του ΣΥΡΙΖΑ με την κοινωνία. Βλέπω τη μεγάλη διαδρομή που έχουμε περπατήσει όλοι μαζί. Τη μεγάλη διαδρομή που έχει διανύσει ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Το ιστορικό άλμα στην πραγματικότητα που πετύχαμε όταν μιλήσαμε για μια αριστερά η οποία δεν φοβάται να αναλάβει την ευθύνη. Αναφερόμενοι στις βολές που εξαπέλυσε σε βάρος της ο Παύλος Πολάκης, η Έφη Αξιόγλου είπε πως δεν θα μπει σε προσωπική αντιπαράθεση και κάλεσε όλους όσοι ανήκουν στο κόμμα να προχωρήσουν συντροφικά.